των της γης και των εμφαλάσσι μακράν, και ήλαιος γεννήμην δέσποτε επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς, ελεήμων γαρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα της κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Συ Κύριε. Ήλον Κύριε Θεού σου και επάκουσον ημών εν Ιορδάνη, βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα. Ευλόγησον πάντα ημάς τους για τις κλήσεως του εαυτών αυχαίνων, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα. Και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου, για της του ύδατος τούτου μεταλήψεώς τα κεραντισμού. Και γενεύστε μην Κύριε εις υγείαν ψυχίστη και σώματος. Σίγαρη ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, συν το ανάρκου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν Ιορδάνη βαπτισθόμεν σου, Κύριε, Τι της Τριάδος εφανερώθη προσκύνηση του γαργενήτωρος η φωνή περιστεράς ελεύεου του λόγου, ο ασφαλές, ο επιφανής, εν Ιορδάνη βαπτιζομένος ο Κύριε, εις της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του γαργενήτωρος η φωνή σε μαρτύρησε, αγάπητος Υιός ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου, το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και των κόσμων φωτίσας δόξασι, επεφάνης σήμερον τυχωμένη, και το φως σου Κύριε, εσύ μη οδιεύθυνος, εν επιγνώση υμνούντας